Θέλω να τον ακούσω να ουρλιάζει. Δώσ' το Φωτίου, δώσ' το! Λίγο. Έλα να σε βγάλω βίντεο ρε μαλάκα! Τελευταία. Τελευταία! Άντε. Δεν υπάρχει καλύτερη σούζα. Δεν υπάρχει. Πάλι λέει. Μαλάκα παιδί είναι ανελέητα, το λοιπόν το... Μαλάκα ξέρει απίστευτη σούζα. Δεν υπάρχει καλύτερος. Φωτίου, ζωγράφισες! Μαλάκα δεν υπάρχει καλύτερος.